Είναι δυνατό να βλέπετε το βίντεο και να μην κάνετε εγγραφή? Κάντε γρήγορα. Η ιστορία του Χατμόου από την ανάλυση στο ένιγμα. Κλακέτα η αρχή. Ο ανώνυμος αναλυτής. Τα πρώτα βίντεο του Χατμόου εμφανίστηκαν σαν ψήθυροι σε μια θορυβόδη πλατεία YouTube. Τίτλοι απλοί, χωρίς clickbait. Περιεχόμενο αφιερωμένο αποκλειστικά στον Πανσεραϊκό, την Super League και την ποδοσφαιρική πραγματικότητα από τη σκοπιά του εργάτη του μικροφόνου. Μιλούσε σαν να ήξερε κάτι που δεν λέγεται δημόσια. Οι ατάκες του είχαν βαρύτητα, όχι επειδή φώναζε, αλλά επειδή έλεγε αυτό που οι άλλοι δεν τολμούσαν να δουν. Αν δεις τι έκανε ο δεξιός μπακ στο 73, θα καταλάβεις γιατί χάσαμε. Κάποιοι τον πέρασαν για απλό YouTuber. Άλλοι έλεγαν πως ήταν πρώην σκάουτερ ή ακόμα και πρώην παίκτης με απαγόρευση έκφρασης. Κανείς δεν ήξερε. Διάγραμμα με οδική πορεία ή ανάδειξη. Ο λόγος των κερκίδων. Με τον καιρό, τα βίντεο του Χατμόου έγιναν πιο συχνά, πιο δομημένα. Τα thumbnails πάντα λιτά. Το κοινό του φανατικό. Όχι από αυτούς που κάνουν θόρυβο. Αυτοί που γράφουν μεγάλες παραγράφους στα σχόλια, αυτοί που ακούν κάθε λεπτό. Άρχισε να κάνει live streams. Εκεί είναι που άλλαξε η φάση. Ο Χατμόου δεν μιλούσε σαν ένας YouTuber που κάνει παρέα με τους subs. Μιλούσε σαν ένας εσωτερικός, σαν να μεταδίδει πληροφορίες από το υπόηιο του ελληνικού ποδοσφαίρου. Σήμερα δεν μιλάμε για γκολ. Μιλάμε για τα γιατί δεν ήρθαν ποτέ τα γκολ. Τα live streams του έγιναν τελετουργικά. Κάποιοι τα έβλεπαν σαν μάθημα, άλλοι σαν εξομολόγηση. Και όσο πιο πολλά live έκανε, τόσο λιγότερο χαμογελούσε. Το πρόσωπο του στα thumbnails σκοτίνιαζε. Γρανάζει η μετάβαση, ο εργαζόμενος της αλήθειας. Ο Χατμόου άρχισε να παρουσιάζεται λιγότερο ως φαν και περισσότερο ως παρατηρητής. Οι ατάκες του έγιναν αφοριστικές. Αν δεν βλέπεις το πρόβλημα, τότε είσαι το πρόβλημα. Δεν είναι μόνο μπάλα, είναι σύστημα. Ο κόσμος νομίζει ότι βλέπει ποδόσφαιρο. Βλέπει σκιές. Στο background εμφανίστηκαν βιομηχανικά vibes. Εργοστασιακή ήχη, πλάνα με καπνό, thumbnails πιο σκληρά. Έτσι γεννήθηκε και το alter ego του Χατμόου. Ο εργαζόμενος, όχι απλός οπαδός, αλλά εκπρόσωπος της εργατικής συνείδησης στο ποδόσφαιρο. Το τώρα, η σκιά που παρακολουθεί. Σήμερα, το κανάλι του Χατμόου είναι κάτι περισσότερο από αναλύσεις. Είναι παρατήρηση, κριτική, αντίσταση. Ο ίδιος δεν εμφανίζεται τόσο, αλλά ο λόγος του υπάρχει παντού. Το κοινό του ξέρει. Δεν σχολιάζει με emojis, σχολιάζει με επιχειρήματα. Τα βίντεο του δεν είναι trendy, είναι διαχρονικά. Και γάμα γιώτα, αυτό τρομακτικά επίκαιρα. Μάτι ο μύθος συνεχίζεται. Κάποιοι λένε ότι ο Χατμόου δεν κάνει καν edit στα βίντεο. Ότι τα ανεβάζει όπως του τα στέλνουν. Άλλοι λένε ότι έχει αρχείο με 1000 ανέκδοτα βίντεο που θα δημοσιεύσει όταν έρθει η στιγμή. Και ίσως ο Χατμόου να μην είναι ένας. Ίσως είναι πολλοί. Ίσως είναι η φωνή μέσα σε κάθε φύλαθλο που έχει ξυπνήσει στις 11 το βράδυ και λέει «Μήπως τελικά δεν είμαστε για Super League?» Καλησπέρα. Είμαι ο εργαζόμενος και σήμερα θα σας αποκαλύψω το μεγάλο μυστικό για το Χατμόου. Ένα μυστικό το οποίο δεν το ανέφερα στην ιστορία του, καθώς έπρεπε να σας το κρατήσω για το τέλος. Όπως ξέρετε, είμαι ο εργαζόμενος. Είμαι αυτός που πιάνει τους υποτιθέμενους άνεργους να δουλεύουν. Και τώρα θα με ρωτήσετε πώς γίνεται ο Χατμόου να μην είναι άνεργος. Και θα σας πω αμέσως, καθώς ο Χατμόου πριν 1 χρόνο το καλοκαίρι περίπου ανέβασε ένα βίντεο το οποίο μας σόκαρε όλους. Και ναι, όσοι έχετε δει το κανάλι του Χατμόου, αναφέρομαι φυσικά στο βίντεο με τον Κονίλο, στο οποίο βίντεο προσπαθεί να κλέψει clout από τον πιο καλό newcomer rapper, trapper στην Ελλάδα αυτήν εδώ τη στιγμή. Τεράστιες επιτυχίες όπως το Μπάλι, όπως το Σταμάτια και πολλά άλλα τα οποία δεν θα καθίσω να τα αναλύσω τώρα. Και αυτή ήταν η ιστορία του Χατμόου και πιάσαμε ακόμα έναν και καλά άνεργο να δουλεύει για το σύστημα. Όσα είχα να πω τα είπα. Και θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο το οποίο θα προσπαθούμε να πιάσουμε άνεργους να δουλεύουν. Τα λέμε.